Καλησπέρα. Καλησπέρα. Είσαι καλά, αντέχεις. Έχετε άλλο ένα μάτς σήμερα. Είσαι 12 ώρες χωρίς το χαρακτηρισμό άτιτλος. Να ξέρεις. Ακόμα αντέχουμε. Γιάννη, πώς ήταν το διήμερο, πώς περάσατε πρώτα απ' όλα το τριήμερο αυτό? Θα έχεις να το θυμάσαι για χρόνια. Για πολλά χρόνια. Για πολλά χρόνια ακόμα πιστεύω. Και ήρθε έτσι όπως το πέω, όπως το περιμέναμε. Και σίγουρα είναι, μας δίνει μεγάλη χαρά. Και μεγάλη δύναμη για τη συνέχεια του, τη συνέχεια της χρονιάς. Γιατί έχουμε το πρωτάθλημα τώρα. Λέγαμε και με τον coach νωρίτερα ότι έχουμε την αίσθηση ότι από αυτό που είδαμε το διήμερο, όπως σας βλέπουμε και όλη τη χρονιά, έχετε πιο πολλά να δώσετε. Ίσως να μην... Σίγουρα. Έτσι δεν είναι? Ναι, σίγουρα η ομάδα έχει ακόμα να δώσει πάρα πολλά. Έδωσε κάποιες δυνάμεις πέρα από αυτές για να διεκδικήσει το κύπελο και τώρα τα κεφάλια μέσα για να βγάλει περισσότερες δυνάμεις για να εκδικήσει και το δεύτερο τίτλο και το πρωτάθλημα. Όλη η διοργάνωση κύλησε όπως την περιμένατε, και η φιλοξενία και ο κόσμος και ο τελικός ήταν αυτό που φανταζόσουνα? Ναι, σίγουρα έτσι φανταζόμουν. Εντάξει, σίγουρα ξέρω και άλλες φορές από τα αθλήματα που έχουμε παίξει ο κόσμος Σύρου είναι πολύ φιλόξενος και βοηθάει πολύ την ομάδα, κάνει και ωραία ατμόσφαιρα στο γήπεδο. Και έτσι ήταν όλοι διοργάνωσαν σαν μια γιορτή. Και σε αυτή τη γιορτή είμαστε πολύ χαρούμενοι που βγήκαμε και νικητές. Γιάννη, δεύτερη συνεχόμενη νίκη κόντρα στον Ολυμπιακό. Τους έχετε φτάσει σε επίπεδο, μήπως είστε και καλύτεροι αυτή τη στιγμή? Αυτή τη στιγμή θα πω ότι έχουμε φτάσει στο επίπεδό τους. Mm-hmm. Αλλά εντάξει, για να κάνουμε το κάτι παραπάνω πρέπει να δουλέψουμε ακόμα πιο σκληρά όλα τα παιδιά. Και στο τέλος του πρωταθλήματος να είμαστε εμείς νικητές και να πούμε ότι μπορέσαμε και φέτος και τους ξεπεράσαμε. Γιατί τόση συγκίνηση στο τέλος, έτσι πως το νιώσεις εσύ, τι σου βγήκε με το κασκόλ στο χέρι, πανηγύριζες, έκλαιγες? Εντάξει. Ξέσπασμα. Είναι ξέσπασμα, είναι τόσα χρόνια στην ομάδα, ναι, του ΠΑΟΚ, τόσα χρόνια, το ΠΑΟΚ που είναι την ομάδα που παίζει τόσα χρόνια, είναι και η ομάδα της καρδιάς μου. Όπως έχω πολλές φορές είναι το δεύτερο μου σπίτι και σίγουρα ήθελα να πάρω ένα τίτλο με αυτήν την ομάδα, γιατί έχω περάσει και δύσκολα. Πολύ δύσκολα, πολλά δύσκολα με τον ΠΑΟΚ και σε χρονιές που η ομάδα ήταν στα play-out και φέτος ήταν ευκαιρία να πάρουμε αυτό το τίτλο, το καταφέραμε και μου βγήκαν όλα μέσα στον τελευταίο πόντο και η πίεση βγήκε σε δάκρυα χαράς. Ναι. Υπήρξε σε στιγμή στην καριέρα στον ΠΑΟΚ που έλεγε ότι θα τελειώσει αυτή η γύρα και να είσαι άτιτλος? Άνευ πλάκας τώρα. Γιατί με το βόλεϊ πολλά είχαμε δει. Πολλά είχε δει ο κόσμος. Δεν περίμενε ότι ίσως κάποια στιγμή έρθει αυτή. Ήρθε αυτή τη στιγμή, πήραμε τον τίτλο και συνεχίζουμε, γιατί πιστεύω ότι με αυτή την ομάδα μπορούμε να πάρουμε και άλλους τίτλους. Γιάννη, για να σας αφήσουμε, όπως εσύ ο κατάλληλος να μας πεις, τι άλλαξε φέτος? Είναι οι μεγάλοι συναθλητές που έχεις, είναι ο προπονητής, είναι κάτι άλλο στην οργάνωση? Τι είναι αυτό που είναι τόσο διαφορετικό? Πάνω απ' όλα παίζει ρόλο ο προπονητής. Ο προπονητής. Η ομάδα έχει έναν φοβερό προπονητή που δουλεύει πάρα πολύ και δουλεύει πάνω σε κάθε αθλητή ατομικά, τον βοηθάει πάρα πολύ. Δεύτερο είναι ότι έχει φέρει στην ομάδα πρόεδρος αθλητές οι οποίοι έχουν μεγάλη εμπειρία από Ευρώπη, από άλλα από πρωταθλήματα Ελλάδος, να έχουν πετύχει πολλά πρωταθλήματα, πολλά κύπελα, και αυτό βοηθάει εμάς που δεν έχουμε αυτές τις εμπειρίες, τόσο πολλές εμπειρίες. Και πάνω απ' όλα είμαστε μια οικογένεια μέσα στα βοηθήρια και μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Και πιστεύω αυτό είναι το κλειδί για να μας βοηθήσει να πάρουμε αυτό το τίτλο. Και τώρα που το θυμήθηκα, γιατί το ξεχνούσα, κάθε φορά που έχεις την μπάλα για να κάνεις σερβίς, φωνάζεις τον coach. Σου λέει εκείνος πού σημαδεύεις και πού τη στέλνεις? Ναι, έτσι είναι. Αυτή τη στιγμή λέμε με τον coach, εννοούμαστε για το που θα κάνουμε το σερβίς, βλέπουμε ποιος είναι πιο αδύναμος. Κάθε φορά διαφορετικός, Κάθε φορά διαφορετικός. Έχουν περιστροφές, δεν είναι άλλο. Πρέπει να σημαδέψουν. Ναι, δεν γίνεται από όλους. Από σένα γίνεται νομίζω μόνο. Εντάξει, αυτοί που κάνουν jump service με άλμα δηλαδή, δεν έχουν τόσο εντολή από τον προπονητή. Άλλοι που κάνουν πιο χαλαρό service έχουμε εντολή από τον προπονητή που θα κάνουμε. Αυτό είναι. Γιάννη, σε ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια σε όλη τη χρονιά και συγχαρητήρια και πάλι. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Να είστε καλά, Γιάννη.